Η Σαντορίνη αρκετά τώρα χρόνια αποτελεί έναν παγκόσμιο τουριστικό προορισμό εξαιτίας της γεωμορφολογικής της ιδιαιτερότητας που της προσδίδει ιδιαίτερο φυσικό κάλος. Αναπτύχθηκε όμως χωρίς σχεδιασμό από την ιδιωτική κυρίως πρωτοβουλία με την απουσία της κρατικής και της τοπικής μέριμνας. Τα τελευταία χρόνια αυτό συνέβαλε ώστε να είναι πλέον ορατά και ανησυχητικά τα σημάδια της επερχόμενης παρακμής της. Εμείς ως Δημοτική Αρχή από το έτος 2012 επισημάναμε τούτο και ζητήσαμε από το κράτος την παρέμβασή του ώστε να συνεχίσει η Σαντορίνη να αποτελεί έναν παγκόσμιο ελκυστικό τουριστικό προορισμό. Σήμερα η ανησυχία αυτή που δεν υπήρχε πριν είναι ανησυχία όλων. Για τούτο και εν ώψη των επερχόμενων δημοτικών εκλογών του Οκτωβρίου προετοιμαστήκαμε για την ανάσχεση της πορείας αυτής ώστε η Σαντορίνη να αποτελεί στο διηνεκές, αν είναι δυνατόν, ένα τόπο τουριστικού ενδιαφέροντος. Πέρυσι το καλοκαίρι συναντήθηκα με την κυρία Μαριάννα Σιγάλα, η οποία έχει καταγωγή από τη Σαντορίνη, έχει μεγαλώσει στη Σαντορίνη και η οικογένειά της έχει δραστηριοποιηθεί στον τομέα του τουρισμού και η ίδια είναι καθηγήτρια σε πολλά πανεπιστήμια και διδάσκει τουρισμό. Ζήτησα λοιπόν από εκείνη για το συμφέρον του τόπου να δημιουργήσουμε εκείνο το πλαίσιο πάνω στο οποίο θα κινηθούμε όταν θα γίνουμε Δημοτική Αρχή. Ζήτησα από εκείνη τη συνδρομή της στη σύνταξη του προγράμματος που αφορά τον τομέα του τουρισμού και ένα χρόνο περίπου τώρα συνεργαστήκαμε μαζί και με υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους και καταρτήσαμε το προεκλογικό μας πρόγραμμα. Επίσης συζήτησα την παρουσία της και τη συνδρομή της εφόσον γίνουμε Δημοτική Αρχή, ούτως ώστε να εφαρμόσουμε αυτό το πρόγραμμα για την ανάσχεση αυτής της πορείας που φαίνεται ότι ξεκίνησε και απειλεί τη βιωσιμότητα του τουρισμού μας. Η κυρία Μαριάννα Σιγάλα είναι καθηγήτρια τουρισμού στο Πανεπιστήμιο του Σέλφιντ στην Μεγάλη Βρετανία. Έχει θητεύσει σε καθηγητικές θέσεις στα πανεπιστήμια της Νότιας Αυστραλίας, σε ελληνικά πανεπιστήμια όπως το Πανεπιστήμιο Αιγαίου και το Πανεπιστήμιο Πειραιά. Κατέχει διδακτορικό δίπλωμα στο Πανεπιστήμιο του Σάρεϊ. Η έρευνά της κυρίας Σιγάλας είναι πολυβραβευμένη από διεθνή σεμινάρια και ακαδημαϊκά περιοδικά. Το δημοσιευμένο έργο της συμπεριλαμβάνει μεταξύ των άλλων 14 βιβλία και πάνω από 150 άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά. Έχει συμμετάσχει και συντονίσει πολλά διεθνή ερευνητικά προγράμματα χρηματοδοτούμενα από διεθνείς και εθνικούς φορείς. Το 2016 βραβεύτηκε από το Eurocree Prestigious Award για την αξιόλογη και πολυωτή συμβολή της στη διεθνή τουριστική εκπαίδευση και έρευνα. Η συνεργασία με την Ηθυραϊκή Πολιτεία είναι τιμή για την παράταξη, τιμή για μένα και τιμή για όσους συμμετέχουν στην παράταξή μας. Βρίσκεται λοιπόν τώρα μαζί μας προκειμένου εκείνη, μια και ήταν επικεφαλής του προγράμματος, να αναπτύξει συνοπτικά το πρόγραμμά μας που θα εφαρμοστεί εφόσον εκλεγούμε στις δημοτικές εκλογές και με τη συνδρομή τη δική της. Την ευχαριστώ λοιπόν που είναι εδώ και έχει το λόγο προκειμένου να αναπτύξει το πρόγραμμά μας για την επόμενη δημοτική περίοδο. Ευχαριστώ θερμά κυρία Σιγάλα και έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Μαριάννα Σιγάλα και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Ζόρζο για την εισαγωγή που έκανε για μένα. Είμαι γέννημα θρέμα της Σαντορίνης.
αλλά βέβαια κάποια στιγμή έφυγα να ξεκινήσω τις σπουδές μου και στη συνέχεια συνέχισα την καριέρα μου στο εξωτερικό. Είχα την τιμή και τη χαρά βέβαια να συνεργαστώ με όλη την ομάδα της Θηραϊκής Πολιτείας τον προηγούμενο χρόνο, έτσι ώστε να βοηθήσω και εγώ με την εμπειρία αλλά και τη γνώση μου στον καταρτισμό αυτού του σχεδίου για την ανάπτυξη του τουρισμού στη Σαντορίνη. Εξειδικεύομαι στην τουριστική ανάπτυξη και στη διοίκηση τουριστικών επιχειρήσεων, όμως αυτό που θα ήθελα να τονίσω, γιατί είναι σημαντικό τουλάχιστον για μένα, είναι ότι αυτό το έργο σε εισαγωγικά ή τη Σαντορίνη δεν τη βλέπω σαν έναν οποιοδήποτε προορισμό. Σαν έναν τόπο με ένα εξτρά μουσείο, σαν έναν τόπο με κάποιους αριθμούς που οι άνθρωποι να αντιπροσωπεύουν. Για μένα ο τόπος αυτός είναι ο τόπος στον οποίο μεγάλωσα, όπου εκπαιδεύτηκα, ο τόπος με τον οποίο με άλλους φίλους και συγγενείς ανατράφηκα. Για μένα έχει μια μεγάλη σημασία. Είναι λοιπόν θλιβερός εισαγωγικά να βλέπω την εξέλιξη που έχει πάρει αυτός ο τόπος ή τουλάχιστον τις αρνητικές συνέπειες που έχουν επιέλθει από αυτή την άναρχη, την χωρίς σχεδιασμό και την χωρίς τακτική ανάπτυξη του τουρισμού στο νησί. Θα έχετε βέβαια βιώσει και όλοι θα ξέρετε ότι τα προβλήματα εστιάζονται κυρίως σε 3 περιοχές ή σε τομείς. Ο ένας έχει να κάνει με τη διαχείριση των επισκεπτών και την εμπειρία την οποία έχουν στον τόπο. Ο δεύτερος άξονας αφορά τους κατοίκους. Δεν θα έλεγα με αυτό που βλέπω τα τελευταία χρόνια ότι οι κάτοικοι της Σαντορίνης είναι ευτυχισμένοι. Όμως, τουρισμός σημαίνει άνθρωπος. Ευτυχισμένοι κάτοικοι φιλοξενούν ευτυχισμένους επισκέπτες. Κάτι λοιπόν πρέπει να γίνει και στον τομέα αυτό. Ο τρίτος άξονας έχει να κάνει με τον τόπο. Με τους σπόρους του, την κληρονομιά του, την ιστορία. Και ευτυχώς αυτό το νησί είναι ευλογημένο. Έχει πάρα πολλούς σπόρους, αλλά δυστυχώς τους έχουμε καταρκεουργήσει, τους έχουμε πληγώσει, τους έχουμε εκμεταλλευτεί έως τον έσχατο βαθμό. Αν κάποιος λοιπόν διαβάσει αυτό το σχέδιο τουριστικής ανάπτυξης και διαχείρισης, θα δει ότι υπάρχουν μία σειρές δράσεις για αυτούς τους 3 πυλώνες. Τι προτείνουμε λοιπόν? Όσον αφορά τους επισκέπτες, υπάρχει μία τάση και θα το έχετε δει και εσείς πάλι από την εμπειρία σας, ότι οι περισσότεροι αυτό που θέλουν να κάνουν είναι να έρθουν, να πάρουν τη φωτογραφία τους στην καλντέρα, να την ανεβάσουν στο διαδίκτυο, κυρίως σε κοινωνικά δίκτυα όπως το Facebook, να πάρουν αυτό που λέμε το κοινωνικό αντίτιμο και να φύγουν. Μέσος όρος διαμονής 1-2 μέρες, μέση κατανάλωση ή δαπάνη του τουρίστα πολύ χαμηλή και να φεύγει από τον τόπο αυτό χωρίς να ξέρει ακριβώς που πήγε και τι σημαίνει ο βράχος και τι σημαίνει το μουσείο, αν πήγε δηλαδή στο μουσείο και ξέρει ότι υπάρχει μουσείο. Αυτός ο τουρίστας και δεν είναι σε εισαγωγικά ωφέλιμος, οικονομικά αλλά και κοινωνικά πολιτιστικά για τον τόπο. Δεν είναι επίσης εύκολο με αυτόν τον τουρίστα να ανταγωνιστούμε σε παγκόσμιο επίπεδο. Πρέπει λοιπόν κάτι να κάνουμε, να εμπλουτίσουμε την εμπειρία του έτσι ώστε και με την δαπάνη αλλά και το χρόνο που περνάει ο τουρίστας εδώ να επωφεληθεί ο τόπος, αλλά και αυτός ο τουρίστας να γίνει πρεσβευτής αυτού του τόπου και της εμπειρίας και του πολιτισμού που έχει βιώσει εδώ πέρα. Υπάρχουν λοιπόν δράσεις όσον αφορά την ανάπτυξη διάφορων πολιτισμικών και φυσικών πόρων του νησιού, όσον αφορά τα μονοπάτια του, τους γεωλογικούς πόρους και τη γη του τόπου, με την ανάπτυξη διάφορων μουσείων ή χώρων τεκμηρίωσης του πολιτισμού της Σαντορίνης και της Θηρασιάς σε διάφορα σημεία και κτίρια αρχιτεκτονικής αξίας στο εμπορείο, στην έξω γωνιά αλλά και στη Θηρασιά. Υπάρχει επίσης μία μελέτη για την ανάπτυξη πολιτισμικού κέντρου, στο οποίο θα γίνονται διάφορες εκδηλώσεις, καταρχήν όχι μόνο για τον επισκέπτη, αλλά και για τους ντόπιους. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη ο κάτοικος αυτού του νησιού να έχει έναν τρόπο να καλλιεργηθεί και αυτός πολιτισμικά, αλλά και να κοινωνικοποιηθεί μέσω αυτού του πολιτισμού.
Υπάρχει επίσης πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να εκπαιδεύσουμε αυτόν τον τουρίστα για τον τόπο για τον οποίο έρχεται πριν ακόμα έρθει στον τόπο αυτό. Μεγάλη σημασία λοιπόν έχει η ανάπτυξη πληροφοριακού υλικού, αλλά και η πρόσβαση αυτού του πληροφοριακού υλικού μέσω πλέον των νέων ψηφιακών μέσων. Μία σειρά δράσεων λοιπόν στοχεύει στην ανάπτυξη της ιστοσελίδας προβολής της Σαντορίνης με διάφορες πλούσιες πληροφορίες όσον αφορά τις εκδηλώσεις, τα μνημεία, τα μουσεία, την ιστορία του τόπου, αλλά κυρίως και μέσω της ανάπτυξης μιας εφαρμογής για τα κινητά τηλέφωνα. Ο κύριος λόγος είναι ότι ο τουρίστας θέλει πληροφόρηση όχι μόνο πριν έρθει στον τόπο, αλλά και στη διάρκεια της διαμονής του. Όλοι πλέον έχουμε κάποια κινητά με πρόσβαση σε δεδομένα για να μπορούμε να κατεβάζουμε πληροφορίες, χάρτες, να πληροφορούμαστε σε πραγματικό χρόνο για χρήσιμες πληροφορίες όσον αφορά το κυκλοφοριακό και οτιδήποτε άλλο συμβαίνει στο νησί. Ο δεύτερος πυλώνας δράσεων εστιάζεται κυρίως στον άνθρωπο, στους κατοίκους αυτού του νησιού, οι οποίοι έχουν ανάγκη για διάφορα θέματα. Το πρώτο αφορά δράσεις οι οποίες θα στοχεύουν στη βελτιοποίηση της ποιότητας ζωής. Αυτό θα έχει να κάνει με θέματα όπως ομορφοποίηση του περιβάλλοντος, πεζοδρόμια, κυκλοφοριακό, σκουπίδια, η χορύπανση και πολλά άλλα. Οι άνθρωποι του νησιού αυτού έχουν ανάγκη επίσης εκπαίδευσης και υποστήριξης όσον αφορά και την προσωπική τους ζωή αλλά και την επιχειρηματική τους δράση. Στη διάρκεια λοιπόν του χειμώνα, όπου συνήθως είναι και η νεκρή περίοδο, που ποτέ δεν είναι βέβαια νεκρή, για την τουριστική βιομηχανία, προτείνουμε την ίδρυση και τη λειτουργία ενός χειμερινού σχολείου. Ο σκοπός του θα είναι να φέρει εξειδικευμένο εκπαιδευτικό προσωπικό και επιστήμονες, οι οποίοι να δώσουν συγκεκριμένες ομιλίες σε θέματα όπως επιχειρηματικότητα, διαχείριση κρίσεως, διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού και πώς μεταχειριζόμαστε το προσωπικό μας στις επιχειρήσεις, αλλά όχι μόνο σε τέτοια θέματα τεχνοκρατικά. Υπάρχει ανάγκη υποστήριξης των ανθρώπων του νησιού αυτού σε θέματα όπως παραδείγματος χάρη πώς κάποιος να εξισορροπεί την προσωπική με την επαγγελματική του ζωή, πώς να μπορεί να ανταπεξέλθεται στα άγχη της δουλειάς και να μπορεί να προσφέρει περισσότερες προσωπικές ή κοινωνικές υπηρεσίες προς τα μέλη της οικογένειάς του και πώς να αντιμετωπίσει αυτή το άγχος και την πίεση, την οποία δεν πρέπει βέβαια να την μεταδίδει σε συνανθρώπους του. Ο τρίτος μεγάλος πυλώνας έχει να κάνει με το πώς διαχειριζόμαστε τους πολιτισμικούς και φυσικούς πόρους αυτού του νησιού. Θα πρέπει να υπάρξει μια μεγάλη συνέργεια μεταξύ πάρα πολλών εταίρων, τουριστικών και μη του νησιού, έτσι ώστε αυτοί οι πόροι και να αναδεικτούν, αλλά και να αξιοποιηθούν και να προβληθούν και στην τοπική κοινωνία και στους επισκέπτες. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να κάνουμε εκπαίδευση όχι μόνο του επισκέπτη, αλλά και του κατοίκου του νησιού αυτού όσον αφορά τον τόπο αυτό. Πάρα πολλοί προορισμοί έχουν κατά κάποιο τρόπο θεσμοποιήσει αυτό που λέμε διαβατήριο του προορισμού. Ένα είδος πιστοποίησης, εκπαίδευσης, όπου εγγυάται ότι ο κάθε εργαζόμενος, παραδείγματος χάρη, έχει διαβάσει, έχει μάθει για την ιστορία του τόπου, μπορεί να δώσει κάποιες πληροφορίες όσον αφορά το τι πρέπει να δει ένας επισκέπτης, ποια είναι η κληρονομιά του, τι τοπικά προϊόντα παράγονται, πού μπορεί κάποιος να τα γευτεί ή να τα αγοράσει. Αυτές είναι πληροφορίες οι οποίες φυσικά μπορεί να είναι τεχνοκρατικές, αλλά πάλι επιβάλλονται. Υπάρχει επίσης μια ανάγκη παροχής τουριστικής παιδείας. Δεν έχει σημασία αν κάποιος είναι άμεσα ή έμεσα συνδεδεμένος με την τουριστική βιομηχανία. Ακόμα και ο αστυνομικός, ακόμα και ο υπάλληλος ενός περιπτέρου θα πρέπει να ξέρει πώς να αντιμετωπίσει τον επισκέπτη. Να του μιλήσει ευγενικά, να του δώσει κατευθύνσεις, να τον καλωσορίσει. Αυτή η ανάγκη τουριστικής παιδείας επιβάλλεται τουλάχιστον σε έναν τόπο όπως είναι η Σαντορίνη.
Τώρα θα πει κάποιος, και ποιος θα κάνει όλες αυτές τις δράσεις, οι οποίες είναι πολλές περισσότερες από αυτές που σας περιγράφω ή σας αναλύω αυτή τη στιγμή. Ένας μεγάλος λοιπόν πυλώνας αυτού του σχεδίου τουριστικής ανάπτυξης Σαντορίνης έχει να κάνει με την ίδρυση και τη λειτουργία ενός οργανισμού διαχείρισης και μάρκετινγκ προορισμού. Αυτός ο θεσμός δεν είναι κάτι καινούριος. Έχει θεσμοθετηθεί και λειτουργεί πάρα πολύ επιτυχημένα σε πάρα πολλούς προορισμούς, διεθνώς αλλά και εθνικός. Είναι κρίμα, σε εισαγωγικά, ότι στη Σαντορίνη, ακόμα και αν είναι ένας τόσο γνωστός και επιτυχημένος σε εισαγωγικά προορισμός, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο σαν θεσμός ή σαν οργανισμός να λειτουργεί μέχρι και σήμερα. Είμαστε τυχεροί σε εισαγωγικά ότι από το Δεκέμβρη του 2021 έχει θεσμοθετηθεί ακόμα και νομοθετικά η δυνατότητα δημιουργίας τέτοιου οργανισμού με τη σύμπραξη μάλιστα και ιδιωτικών φορέων. Η σύμπραξη ιδιωτικών φορέων είναι πάρα πολύ σημαντική. Όχι μόνο θα εμπλέξει την τοπική κοινωνία στο κοινωνικό και τουριστικό γίγνεσθε, αλλά μπορεί να δώσει και μια καινούρια πνοή και μια καινούρια πρόσβαση σε πόρους, όχι μόνο χρηματικούς, αλλά και ανθρώπινους, στην ανάπτυξη και λειτουργία αυτού του οργανισμού, αλλά και των διάφορων δραστηριοτήτων που πρέπει να κάνει. Σκοπός αυτού του οργανισμού, λοιπόν, θα είναι η επίβλεψη, η λειτουργία, αλλά ακόμα και η δημιουργία νέων δράσεων τουρισμού, αλλά και εμπλουτισμού του τουριστικού προϊόντος της Σαντορίνης. Με άλλα λόγια, σκοπός του δεν είναι μόνο η προβολή και το μάρκετινγκ, κάτι που είμαστε συνηθισμένοι να κάνουν οι περισσότεροι φορείς τουρισμού. Για να κάνει κάποιος μάρκετινγκ πρέπει να έχει ένα προϊόν. Και δυστυχώς ή ευτυχώς αυτό το τουριστικό προϊόν της Σαντορίνης είναι πολύ περιορισμένο. Περιορισμένο στον ήλιο και θάλασσα, ακόμα και αν έχουν γίνει πρωτοβουλίες για εινικό τουρισμό, γαστρονομικό τουρισμό, θρησκευτικό, δυστυχώς αυτές οι πρωτοβουλίες είναι πάρα πολύ σε πρωτόγωνα, θα έλεγα, στάδια. Πρέπει λοιπόν, επειδή αυτός ο τόπος είναι ευλογημένος και έχουμε την τύχη να έχουμε πόρους για να αναπτύξουμε ένα πολύ πιο πλούσιο τουριστικό προϊόν, αυτός ο οργανισμός να το κάνει. Να δώσει τους πόρους, τις ενέργειες, έτσι ώστε όχι μόνο ο επισκέπτης να μένει περισσότερο ή να αφήνει και περισσότερα χρήματα στον τόπο ή να γνωρίζει τουλάχιστον τον τόπο που έρχεται, αλλά να μπορέσουμε να επιμικρύνουμε και αυτή την τουριστική σεζόν. Δεν έχω στατιστικά στοιχεία, αλλά ίσως να έχετε κι εσείς δει από την εμπειρία σας ότι μάλλον το μεγαλύτερο ποσοστό τουριστών που έρχονται στην Σαντορίνη δεν ξοδεύουν τον περισσότερο χρόνο τους στη θάλασσα. Ούτε καν μάλλον κολυμπούνι μπαίνουν στη θάλασσα. Εμείς πουλάμε δηλαδή ήλιο και θάλασσα, αλλά αυτοί απλώς τρώνε, γυρίζουν γύρω-γύρω χωρίς να ξέρουν τι βλέπουν, απλώς παίρνουν φωτογραφίες και στο τέλος φεύγουν χωρίς να γνωρίζουν τι είδαν ή για ποιο λόγο να επιστρέψουν πίσω. Υπάρχει λοιπόν μεγάλη ανάγκη εμπλουτισμού αυτού του τουριστικού προϊόντος της Σαντορίνης για πολλούς και διάφορους λόγους. Ο δεύτερος άξονας δράσης αυτού του οργανισμού διαχείρισης και μάρκετινγκ του προορισμού πρέπει να είναι η ίδρυση ενός παρατηρητηρίου τουρισμού. Τι σημαίνει παρατηρητήριο τουρισμού? Συνήθως επίσης λέμε ότι κάποιος για να διαχειριστεί κάτι θα πρέπει να μπορεί να το μετρήσει. Για να μπορούμε λοιπόν να διαχειριστούμε τον τουρισμό θα πρέπει να έχουμε κάποιες μετρήσεις, κάποιους δείκτες, να ξέρουμε του τι συμβαίνει. Πόσοι τουρίστες έρχονται, πότε έρχονται, τι επισκέπτονται, πόσο ικανοποιημένοι είναι. Θα πρέπει να έχουμε στοιχεία όσον αφορά την προσφορά του τουριστικού προϊόντος. Πόσες κλίνες υπάρχουν, πού υπάρχουν, τι κατανάλωση ενέργειας γίνεται, ποια είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος ή άλλες επιπτώσεις της τουριστικής βιομηχανίας. Αν λοιπόν δεν καθίσει κανείς σε εισαγωγικά να μετρήσει αυτά τα δεδομένα, δεν θα ξέρουμε ούτε τι πρόβλημα υπάρχει, αν υπάρχει, για ποιους λόγους δημιουργείται και δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε οποιασδήποτε διορθωτικές ενέργειες. Παρατηρητήρια τουρισμού λειτουργούν όχι από μόνα τους. Για να τα λειτουργήσει κάποιος και να τα ιδρύσει θέλει συνέργειες
και συνεργασία από πάρα πολλούς φορείς. Θέλει συνεργασία καταρχήν από τοπικές επιχειρήσεις, έτσι ώστε να μοιράζονται δεδομένα. Χρειάζεται τη συνεργασία από εταιρείες πλέον τεχνολογικές, θα έλεγα, εταιρείες κινητών τηλεφώνων, έτσι ώστε να μας λένε ανά πάσα στιγμή πού βρίσκεται ο τουρίστας ή πού βρίσκεται συγκέντρωση ανθρώπων. Χρειάζεται συνέργεια από εταιρείες όπως τράπεζες, πιστωτικές κάρτες, έτσι ώστε να ξέρουμε τι κατανάλωση γίνεται, πού γίνεται, ποια ώρα, περισσότεροι στα σούπερ μάρκετ, στα εστιατόρια, από ποια εθνικότητα ανθρώπων, γιατί ξέρουμε ποιος είναι ο κάτοχος της πιστωτικής κάρτας. Πληροφορίες που, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σημαντικές. Χρειαζόμαστε επίσης γνώση από ερευνητικά ή εκπαιδευτικά ιδρύματα, έτσι ώστε να κάνουν την ανάλυση δεδομένων και να μας δώσουν μια εμπειρεστατωμένη γνώμη για το τι συμβαίνει και τι πρέπει να γίνει. Αυτά λοιπόν τα παρατηρητήρια τουρισμού συνήθως λειτουργούν κάτω από την επίβλεψη ενός οργανισμού διαχείρισης και μάρκετινγκ προορισμού, αλλά θέλουν πάλι τη σύμπραξη και τη συνέργεια όλων. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Όπως καταλαβαίνετε, ο τουρισμός είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Επηρεάζει πολλούς, είτε άμεσα είτε έμεσα εμπλεκόμενους με αυτό. Είναι ένα θέμα που αφορά όλους μας και επηρεάζει όλους μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή. Ελπίζω κάποια στιγμή να γνωριστούμε και από κοντά και θα εστίαζα την προσοχή σας να δώσετε κάποια βαρύτητα σε αυτό το σχέδιο, έτσι ώστε να πάρετε μια καλύτερη εικόνα για το τι προτάσεις και τι δράσεις προτείνουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι.